Αυτό που είμαι main. Τι είναι το main μου, τα βίντεο, παράδειγμα. Αλλά είμαι full εκεί. Όπως εσύ. Πόσα κανάλια κάνεις την ημέρα? Έχεις 35.000 accounts. Πόσα accounts? Βλέπω Ευάγγελος Τσιαλίκης, Professional Τσιαλίκης Professional. Τσιαλίκης Reels. Ναι, Τσιαλίκης Reels. Τσιαλίκης κομμάτια. Δεν υπάρχει. Τα βλέπεις όταν σου πετάει. Μου πετάει πάρα πολλά. Και εγώ έχω διαφορετικά accounts. Δουλεύει ευτυχώς η στρατηγική. Ναι, εννοείται, αλλά θέλω να σου πω ότι μετά από ένα σημείο δεν μπορείς να κάνεις όλα. Οπότε, εγώ αυτό που θέλω να πετύχω είναι να έχω ένα άτομο σε κάθε industry. Μπορώ να έχω έναν για το Forex. Τέλεια. Θέλω να έχω και ένα άτομο για τα crypto, να μου λέει κάνω αυτό και τέλος. Το κάνω και τέλος. Θέλω να έχω ένα άτομο, δεν ξέρω, dropshipping να κάνει. Τέλος. Θέλω να έχω κάποιον για το e-commerce, κάποιον για τις διαφημίσεις, κάποιον για το edit, αλλά να είναι μια ομάδα την οποία θα πιστεύαμε. Αυτό είναι πολύ όριμη σκέψη. Στο 100%. Είναι πολύ όριμη σκέψη που εμένα μου πήρε χρόνια να το καταλάβω. Αν το είχα καταλάβει αυτό νωρίτερα, θα βρισκόμουν πιο μπροστά. Σας είπα το story την άλλη μέρα από έναν φίλο μας, δεν από το όνομά του. Που εγώ μιλάω μια φορά το χρόνο. Αυτός είναι βαθιά ερχομένος στα κρύπτο, μπλεγμένος, στα meme coins. Με παίρνει τηλέφωνο στη μέση του καλοκαιριού. Είμαι εγώ στην παραλία, στον κόσμο μου. Μου λέει bro, έμαθα αυτό, έβαλα 2,5 χιλιάρικα, βάλε ό,τι θες εκεί πέρα. Εγώ εντωμεταξύ πρώτη φορά το ακούω αυτό, δεν ήξερα πού το βρήκε, δεν ήξερα τι άκουσε. Δεν είχες ιδέα. Τίποτα. Εμπιστεύτηκες όμως αυτόν τον είχες εμπιστοσύνη. Τον είχα εμπιστοσύνη. Okay. Η εμπιστοσύνη είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ακριβώς. Δύσκολο να χτιστεί. Και μια στιγμή για να καταστραφεί. Ακριβώς, αλλά άμα εμπιστεύεσαι κάποιον που είναι σοβαρός, είναι αυτό που λέγαμε πριν. Σου σώζει άπειρο χρόνο, ενέργεια, σε πάει μπροστά ακόμη γρηγορότερα. Είναι σαν να μοχλεύεις. Να έχεις το κατάλληλο δίκτυο γύρω σου, τα κατάλληλα άτομα, π.χ. όπως ανέφερες εσύ, αυτό είναι. Να έχεις τα κατάλληλα άτομα, τους επαγγελματίες γύρω σου, να κάνουν τις κινήσεις για σένα, να σου λένε την κατάλληλη προφορά την κατάλληλη στιγμή. Μπορεί να σε πάει απίστευτα μπροστά. Και μου πήρε και εμένα χρόνο να το καταλάβω. Σόλαρα πολύ στην αρχή. Νόμιζα ότι θα φτιάξω το site, θα κάνω το content, θα κάνω το edit, θα κάνω το thumbnail, θα απαντάω στα μηνύματα, θα ανεβάσω αυτό, θα κάνω γίνω. Δεν γίνεται. Τους οποίους όμως τους πληρώνεις για την υπηρεσία που κάνουν. Εννοείται. Και αυτό είναι που πρέπει να βγεις από το comfort zone. Ακριβώς. Γιατί πρέπει να καταλάβεις ότι π.χ. βγάζεις 5.000 το μήνα. Πρέπει να δώσεις το 1,5 για να πας στα 7. Παράδειγμα στα νούμερα. Πρέπει να δώσεις χρήματα για να γίνει η υπηρεσία πιο γρήγορα, πιο καλή, να σου απελευθερώσει χρόνο. Γιατί εσύ, ας πούμε τώρα, το main δεν είναι να κάνεις edit. Ούτε είναι να κάθεσαι να στείλεις accounts και να. Εσύ πρέπει να κάνεις scale. Πολύ σημαντικό. Το σημαντικότερο είναι για το που να επενδύει και να αφιερώνει τον χρόνο του κόσμου σε αυτό που είναι καλύτερος. Ακριβώς. Γιατί άμα χάνεις χρόνο να κάνεις πράγματα στα οποία είσαι μέτριος, δεν μοχλεύεις τον χρόνο στο μέγιστο, οπότε δεν εξελίσσεις στο μέγιστο. Και στο τέλος της ημέρας νομίζω ότι αν δεν κάνεις focus σε ένα, θα χάσεις λίγο την μπάλα. Χάνεις ενέργεια. Δεν μπορείς να κάνεις 2 και 3 πράγματα ταυτόχρονα. Ακριβώς. Σας είπα εγώ πως έχω σεζόν. Σας το ανέφερα την άλλη φορά. Όχι, αλλά νομίζω από αυτό. Κατάλαβες τι εννοώ. Κατάλαβα, νομίζω όμως από αυτό έχει βγει και το σπάρνα κομμάτια και όλα αυτά. Ακριβώς. Δεν γίνεται να κάνεις όλα μέρα πράγματα. Ακριβώς, εννοείται, δεν τα έφτιαξα. Το Slim Goddess βγήκε περίπου 12 εβδομάδες μετά το Spartan Plus. Είχα ξεκινήσει με τα αντρικά, μετά έκανα τα γυναικεία, είχαν τεράστια παιδιά και το καθεξής. Τέλος πάντων, αυτό που έλεγα πριν, να μοχλεύεις το δίκτυό σου, τις γνώσεις τους, τον επαγγελματισμό τους, τη σοβαρότητά τους, αν σου εμπνεύσουν και την εμπιστοσύνη, είναι hack στη ζωή, γιατί μπορεί να σε ανεβάσει πολύ γρηγορότερα. Και που λέτε, με παίρνει τηλέφωνο ο φίλος μου, αυτός. Δεν μας τελείωσε την ιστορία, ναι, με παίρνει τηλέφωνο στη βουλιαχμένη μου εδώ πέρα, παραλία, με την κοπέλα μου τότε. Μου λέει, εγώ τρόμαξα. Λέω, τι έπαθε. Λέω, έπαθε τίποτα. Γιατί δεν με παίρνει ποτέ τηλέφωνο, μιλούσα με τα μηνύματα. Λέω, τι έπαθε. Μου λέει, μπρο, άκουσε με. Κάνε αυτό. Λέει, έβαλα εγώ 2,5, βάλε ό,τι θες. Βάζω εγώ 500. Σε πόσο χρονικό διάστημα? Ήταν ένα meme coin. Ναι. Εγώ δεν συνηθίζω, αλλά επειδή τον ξέρω, τον εμπιστεύτηκα. Τέλος πάντων. Δεν το προτείνω, παιδιά. Τα meme coins, προσοχή. Καλύτερα καζίνο. Γιατί το 99% πάει άκλα αυτά. Και σε μια μέρα πήγε από 502 χιλιάρικα. Γνωστό είναι, τον Brett ήταν, δεν ήταν. Είναι γνωστό, όντως, πράγματι. Ναι, ανέβηκε πολύ απότομα σε μια μέρα. Δεν ξέρω ποιος του το είπε. Δεν ξέρω το insider τι έγινε εκεί πέρα, από πού το άκουσε, αλλά ανέβηκε απίστευτα γρήγορα. Άρα στο τέλος της ημέρας αυτό που λένε ότι το δίκτυό σου είναι η δύναμή σου. Εννοείται. Είναι real. Και ο οποίος τώρα έγινε τόσο καλός στον τομέα αυτόν, που τα άφησε όλα και κάνει αυτόν τον τομέα, κυνηγάει αυτά, άλλο ακραίο. Τέλος πάντων. Πιο πολλές γυναίκες ή πιο πολλοί άντρες αυτή τη στιγμή? Στα προγράμματα. Στα προγράμματά σου. Γυναίκες. Πώς το αιτιολογείς αυτό? Καλή ερώτηση. Θα σου πω, οι γυναίκες, είναι σκληρό αυτό να το πω.
Αλλά εγώ τα λέω τα πράγματα όπως είναι. Τα λέω, μα είναι η αλήθεια. Οι σοβαρές γυναίκες συμφωνούν μαζί μου και λένε έχει δίκιο ο Ευάγγελος, βγάζει νόημα, έχει λογική. Οι μόνες που δεν συμφωνούν μαζί μου συνήθως είναι αυτές με τα μπλε και τα ροζ μαλλιά. Οι γυναίκες, οι σοβαρές, κατανοούν ότι μεγάλο μέρος της αξίας μιας γυναίκας δεν είναι το σωστό. Δεν είναι το σωστό, δεν είναι το ιδανικό, το ουτοπικό, αλλά η αξία μιας γυναίκας κρίνεται εν μέρη και από την ομορφιά της. Κρίνεται στη ζωή από την ελκυστικότητά της, την ομορφιά της και τη θηλυκότητά της. Εγώ, ο μόνος λόγος που έχω ξεχωρίσει την τομέα μου είναι γιατί όλοι τους έλεγαν ό,τι να είναι, τις έβαζαν να χτυπιούνται πέρα δόθε, να χάνουν χρόνο ενέργεια, να κουράζονται χωρίς να παίρνουν κανένα αποτέλεσμα, να πεινάνε χωρίς να βλέπουν καμία διαφορά στην απώλεια λίπους και ήμουν εγώ που ήρθα και είπα: ξέρεις τι, δεν χρειάζεται να κουράζεις άλλο, να πεθαίνεις στην πείνα, να κάνεις πιλάτες και ομαδικά και να ανεβαίνεις στη ζυγαριά και να μην μπορείς να δεις το νούμερο στη ζυγαριά. Τους έδειξε μια συνταγή. Τους έδωσα μια στρατηγική για το πώς χωρίς να ζουν στο γυμναστήριο να μάθουν να σφίξουν, να πάρουν σχήμα και αναλογίες και να χάσουν λίπος. Να τα πετύχουν όλα αυτά, ας πούμε. Ακριβώς. Και οι γυναίκες που χτίζουν το σώμα τους και δεν κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους και εννοείται μαζί με το σώμα η θηλυκότητα, η ελκυστικότητα, η ομορφιά τους, κατανοούν ότι είναι hack. Μπορεί οι μερικές που ήταν πάντα όμορφες να μην θέλουν να το αποδεχτούν, αλλά αυτές που το χτίζουν κατανοούν ότι έχουν περισσότερες ευκαιρίες, έχουν περισσότερες επιλογές, μπορούν να τραβήξουν ένα αρσενικό υψηλότερης αξίας. Και στο τέλος της ημέρας νιώθουν και καλύτερα με τον εαυτό τους. Εννοείται. Αλλά τους ανεβάζει στη ζωή. Παίρνουν περισσότερα πράγματα δωρεάν, τους δίνουν τις θέσεις τους στο σούπερ μάρκετ και ούτω καθεξής. Είναι αλήθεια, είναι σκληρή αλήθεια. Κάτι που μου αρέσει πολύ σε σένα είναι αυτό που λες για την αλήθεια, για την ομοία αλήθεια. Ναι, είναι. Ειδικά, οι περισσότεροι το ξέρουν για εμένα. Σε κάθε τέλος του βίντεο μου λέω: ακολούθησε με αν σου αρέσει να ακούς την αλήθεια. Ωραίο. Είναι το έχω δει. Είναι το μότο μου. Είναι ωραίο. Δηλαδή, η σκληρή αλήθεια για πολλούς. Βασικά γι' αυτό έχουμε και πολλούς haters νομίζω. Αλλά είναι πράγματι αυτό που ισχύει. Γιατί η αλήθεια δεν αλλάζει. Οι haters είναι αναγκαίοι. Η αλήθεια δεν αλλάζει. Συμφωνώ. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Η αλήθεια μας κάνει, για μένα, μας απελευθερώνει. Άμα ζεις με βάση την αλήθεια, είχα διαβάσει ένα βιβλίο λεγόταν Extreme Ownership ενός Navy SEAL της Αμερικής. Διαβάζεις πολλά βιβλία? Διαβάζω. Okay. Και έλεγε ότι πρέπει να έχεις απόλυτη κυριότητα των πράξεών σου, απόλυτη υπευθυνότητα και για να το κάνεις αυτό πρέπει να αποδεχτείς την αλήθεια. Όσο σκατά κι αν είναι η κατάστασή σου, όσο λάθος κι αν ήταν η συμπεριφορά σου, η πράξη σου και το καθεξής, πρέπει να αποδεχτείς. Ξέρεις τι, έκανα ανοησίες, πρέπει να τις διορθώσω, μόνο να τις διορθώσω θα βελτιωθεί η ζωή μου. Πρέπει να είσαι ειλικρινής με τον εαυτό σου πρώτα. Αυτό είναι. Είναι η ειλικρίνεια, η αλήθεια, η υπευθυνότητα, όπως θες μπορείς να το πεις. Άμα δεν ξεκινήσεις από εκεί, δεν πας πουθενά. Αυτό. Πρέπει να κοιτάξεις τον εαυτό στον καθρέφτη και να πεις: ωραία, είμαι ένας χοντρός, άσχημος, που δεν έχω λεφτά, δεν μπορώ να προσεγγίσω καμιά κοπέλα. Πρέπει να φτάσεις. Αυτό βάζεις κάτω τι συμβαίνει στη ζωή σου. Μερικοί, κι εγώ έτσι ήμουν. Έφτασα στο rock bottom για να ξυπνήσω. Εγώ ακόμα και τώρα που κάνω βλακίες, οικονομικά λάθη ή ας πούμε κάτι λάθος στο marketing μου, κάθομαι και τα γράφω. Τα λέω. Τι έκανα λάθος σήμερα. Κάθε βράδυ, απολογία.